Είμαι η Ελένη. Στα 33 μου χρόνια, και εδώ και 2 χρόνια, η λέξη «χήρα» έχει κολλήσει πάνω μου σαν δεύτερο δέρμα. Από τότε που η καρδιά του Γιώργου μου σταμάτησε ξαφνικά, αφήνοντας με μόνο με τα 2 μας παιδιά, το Γιάννη και την Κατερίνα, σε αυτό το μικρό χωριό της Πελοποννήσου, ο κόσμος μου άλλαξε για πάντα. Το να είσαι χήρα εδώ, στο Πετροχώρι, δεν είναι απλά μια κατάσταση. Είναι μια ταυτότητα που σου επιβάλλουν οι άλλοι. Οι ματιές των γειτόνων είναι βαριές, γεμάτες ήκτο στην καλύτερη περίπτωση, και κακοήθη περιέργειες στη χειρότερη. Πώς θα τα βγάλει πέρα η Ελένη μόνη της, ακούω τους ψιθύρους του στο καφενείο, πίσω από τις κλειστές πόρτες. Κάποιοι προσπαθούν να βοηθήσουν, αλλά οι περισσότεροι απλά παρακολουθούν, περιμένοντας να δουν το δράμα να εκτιλήσεται. Τα οικονομικά προβλήματα με πνίγουν. Οι λίγες οικονομίες που άφησε ο Γιώργος τελειώνουν, και οι ελαιώνες θέλουν αντρικό χέρι, ένα χέρι που εγώ δεν έχω. Νιώθω μια βαθιά ντροπή κάθε φορά που αναγκάζομαι να ζητήσω βοήθεια. Νιώθω μόνη και αβοήθητη, κλεισμένη σε έναν κόσμο που έχτισα με τον άντρα μου, αλλά που τώρα πρέπει να συντηρήσω ολομόναχη. Σε αυτό το τοπίο της απόγνωσης, υπάρχει ο Νίκος. Ο γείτονάς μου. Ένας καλός άνθρωπος, 40 χρονών, που η μοίρα του έμοιαζε με τη δική μου. Έχασε τη γυναίκα του πριν 3 χρόνια και μεγαλώνει μόνο στα 2 του παιδιά. Ο Νίκος είναι το στήριγμά μου. Χωρίς να του το ζητήσω, θα φτιάξει το σπασμένο φράχτη, θα βοηθήσει με τα βαριά ψώνια. Ελένη, αν χρειαστείς το παραμικρό, μη διστάσεις, μου λέει πάντα με τη βαθιά, ήρεμη φωνή του. Η καλοσύνη του είναι βάλσαμο, αλλά και πηγή νέων ψιθύρων. Πολλά δεν πάει και έρχεται ο Νίκος στο σπίτι της Ελένης, μήπως τρέχει κάτι μεταξύ τους, αυτά τα λόγια με πληγώνουν, με κάνουν να νιώθω εκτεθειμένη. Ο Νίκος είναι απλά ένας καλός γείτονας. Τίποτα παραπάνω. Ή τουλάχιστον, έτσι έλεγα στον εαυτό μου. Το καλοκαίρι έφτασε καυτό και μαζί του η εποχή για τη σάλτσα ντομάτας. Μια δουλειά που άλλοτε ήταν γιορτή, τώρα μου φαινόταν βουνό. Θυμάμαι το Γιώργο, με τα γέλια του και τα πειράγματά του, καθώς δουλεύαμε μαζί. Τώρα, η ιδέα να επεξεργαστώ μόνη μου εκατοντάδες κιλά ντομάτες με παρέλυε. Τα παιδιά μου όμως έπρεπε να φάνε το χειμώνα. Φορούσε ένα απλό, λιλά βαμβακερό φόρεμα, ξεθοριασμένο από τον ήλιο, που κολούσε ελαφρώς στην ιδρωμένη πλάτη μου καθώς κοιτούσα απελπισμένη τα καφάσια με τις ντομάτες. Τα μαλλιά μου ήταν πιασμένα σε έναν ακατάστατο κότσο, αλλά μερικές τούφες είχαν ξεφύγει και γαργαλούσαν το λαιμό μου. Στα πόδια μου, τα παλιά μου δερμάτινα σανδάλια, τα λουράκια του στυλιγμένα γύρω από τους αστραγάλους μου, ήταν σκονισμένα από το χώμα του κήπου. Ο Νίκος με είδε από τον κήπο του. Χωρίς πολλά λόγια, πέρασε το χαμηλό φράχτη. Θα σε βοηθήσω εγώ, Ελένη. Δεν γίνεται να τα κάνεις όλα μόνη σου. Η ανακούφιση που ένιωσα ήταν τεράστια, αλλά ταυτόχρονα, ένας κόμπος έσφιξε το στομάχι μου. Οι γλώσσες του χωριού θα έπαιρναν φωτιά. Αλλά τι επιλογή είχα? Το επόμενο πρωί ήρθε νωρίς. Ο ήλιος μόλις είχε αρχίσει να ανεβαίνει, βάφοντας τον ουρανό με απαλαρός χρώματα. Μύριζε για σεμί και υγρό χώμα. Ξεκινήσαμε να πλένουμε τις ντομάτες στη μεγάλη πέτρινη γούρνα στην αυλή. Δουλεύαμε δίπλα-δίπλα, οι κινήσεις μας σχεδόν συγχρονισμένες. Καθώς του έδινε ένα μαχαίρι, τα δάχτυλά μας ακούμπησαν για μια στιγμή. Μια μικρή, ηλεκτρισμένη επαφή που με έκανε να τραβήξω το χέρι μου πίσω, ντροπιασμένη. Σήκωσα το βλέμμα μου και συνάντησα τα μάτια του. Για ένα δευτερόλεπτο, ο κόσμος σταμάτησε. Είδα στα μάτια του την ίδια μοναξιά που ένιωθα κι εγώ, αλλά και κάτι άλλο, κάτι ζεστό, κάτι που με τρόμαξε και ταυτόχρονα με παρηγόρησε. Γύρισα γρήγορα το κεφάλι μου, νιώθοντας τα μάγουλά μου να καίνε, και επικεντρώθηκα στην ντομάτα που κρατούσα στα χέρια μου. Ο χυμός της έβαψε τα δάχτυλά μου κόκκινα. Η μέρα μόλις ξεκινούσε, και ήδη ένιωθα ότι κάτι μέσα μου είχε αρχίσει να αλλάζει, σαν ένας σπόρος που περίμενε χρόνια την κατάλληλη στιγμή για να φυτρώσει. Η μέρα κύλησε κάτω από τον καυτό ήλιο της Ελλάδας. Οι ντομάτες είχαν πολτοποιηθεί και τώρα το τεράστιο χάλκινο καζάνι βρισκόταν πάνω σε μια πρόχειρη φωτιά στην αυλή. Η μυρωδιά της ντομάτας που έβραζε, ανακατεμένη με τον καπνό από τα ξύλα, είχε ποτίσει τον αέρα. Δουλεύαμε ασταμάτητα, ανακατεύοντας με τη μεγάλη ξύλινη κουτάλα για να μην κολλήσει η σάλτσα. Η ζέστη ήταν αφόρητη. Το λιλά φόρεμά μου είχε κολλήσει πάνω μου σαν βρεγμένο φύλλο και ο υδρότας έτρεχε στο λαιμό μου, γλιστρώντας αργά προς το στέρνο μου. Έβλεπα και τον Νίκο, με το πουκάμισο του βρεγμένο στην πλάτη, τους μύες στα μπράτσα του να τεντώνονται κάθε φορά που ανακάτευε το πηχτό, κόκκινο μείγμα. Υπήρχε μια σιωπηλή αρμονία μεταξύ μας, μια κατανόηση που δεν χρειαζόταν λόγια. Κάποια στιγμή, το μεσημέρι, η ζέστη έγινε ανυπόφορη. «Ας κάνουμε μια παύση», είπε η φωνή του, βραχνή από την κούραση. «Θα πάθουμε καμιά ηλίαση». Καθίσαμε κάτω από τη μεγάλη σικιά,
στην όαση της δροσιάς της. Έβγαλα τα σανδάλια μου, νιώθοντας μια απίστευτη ανακούφιση καθώς τα γυμνά μου πόδια ακούμπησαν το δροσερό χώμα. Ασυναίσθητα, κούνησα τα δάχτυλά μου για να φύγει η σκόνη. Ένιωσα το βλέμμα του πάνω στα πόδια μου για μια στιγμή, ένα βλέμμα γρήγορο αλλά έντονο, και ενστικτωδώς τα μάζεψα, νιώθοντας ξανά εκείνο το περίεργο σφίξιμο. Μου έδωσε ένα ποτήρι κρύο νερό από την κανάτα. Τα δάχτυλά μας σχεδόν ακουμπήθηκαν ξανά. Είναι δύσκολο να τα κάνεις όλα αυτά μόνη σου, είπε σιγανά, σπάζοντας τη σιωπή. Μερικές φορές, η μοναξιά είναι πιο βαριά από το καζάνι, απάντησα, και τα λόγια βγήκαν πιο αληθινά από όσο θα ήθελα. Με κοίταξε βαθιά στα μάτια. Το ξέρω, Ελένη. Το ξέρω καλά. Για πρώτη φορά, μιλήσαμε για τους ανθρώπους που χάσαμε. Μου μίλησε για τη γυναίκα του, τη Μαρία, και το κενό που άφησε πίσω της. Κι εγώ του μίλησα για τον Γιώργο, για τα γέλια του που μου έλειπαν περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Ο Νίκος έσκυψε ελαφρώς προς το μέρος μου. «Είσαι δυνατή γυναίκα, Ελένη», είπε, και η φωνή του ήταν σχεδόν ψίθυρος. «Και όμορφη». Ο Γιώργος ήταν πολύ τυχερός. Τα λόγια του με χτύπησαν σαν κεραυνός. Κανείς δεν μου είχε μιλήσει έτσι εδώ και χρόνια. Ένιωσα τα μάγουλά μου να καίνε και έσκυψα το κεφάλι, κοιτάζοντας τα χέρια μου που ήταν βαμμένα από το χυμό της ντομάτας. «Σε ευχαριστώ, Νίκο», ψιθύρισα. Εκείνη τη στιγμή, δεν ήμουν πια απλώς η χήρα του Γιώργου, η μάνα του Γιάννη και της Κατερίνας. Ήμουν η Ελένη. Μια γυναίκα. Επιστρέψαμε στη φωτιά καθώς ο ήλιος άρχιζε να πέφτει, βάφοντας τα πάντα με χρυσές και πορτοκαλί αποχρώσεις. Η ατμόσφαιρα είχε αλλάξει. Υπήρχε ένας ηλεκτρισμός ανάμεσά μας, μια ένταση που σχεδόν μπορούσες να την αγγίξεις. Παρακολουθούσα τα χέρια του καθώς έριχνε ξύλα στη φωτιά. Ήταν χέρια δυνατά, αντρικά, με φλέβες και μικρές γρατζουνιές από τη δουλειά. Χέρια που ήξεραν πώς να φτιάχνουν πράγματα, πώς να δημιουργούν, πώς να προστατεύουν. Η σάλτσα είχε σχεδόν δέσει. Έσκυψα για να πάρω την κουτάλα για ένα τελευταίο ανακάτεμα, την ίδια στιγμή που και εκείνος κινήθηκε για να ελέγξει τη φωτιά. Καθώς έσκυψε να προσθέσει ένα ξύλο στη φωτιά, το χέρι του άγγιξε το δικό μου που ακουμπούσε στην άκρη του καζανιού. Δεν ήταν σαν την πρώτη φορά. Αυτή τη φορά, η επαφή κράτησε ένα κλάσμα του δευτερολέπτου παραπάνω. Ένιωσα το τραχή, ζεστό δέρμα του πάνω στο δικό μου. Ένας μικρός κεραυνός πέρασε μέσα από το σώμα μου, κάνοντας την ανάσα μου να κοπεί. «Συγγνώμη», ψιθύρισε, αλλά δεν τράβηξε το χέρι του αμέσως. «Δεν πειράζει», απάντησα, αλλά η φωνή μου έτρεμε. Σηκώσαμε τα βλέμματά μας ταυτόχρονα. Η φωτιά έκαιγε δίπλα μας, αλλά η πραγματική φωτιά ήταν αυτή που είχε ανάψει ανάμεσα στα μάτια μας. Ο ήλιος είχε πια χαθεί πίσω από τις κορυφές του ταΐγε του, αφήνοντας πίσω του έναν ουρανό βαμμένο σε βαθύ μπλε και μόβ. Η δουλειά στην αυλή είχε τελειώσει. Τα βάζα με την κόκκινη, ευωδιαστή σάλτσα ήταν παραταγμένα στον πάγκο της κουζίνας, σαν μικροί στρατιώτες μιας νικηφόρας μάχης. Ήμασταν και οι δύο εξαντλημένοι, καλυμμένοι με υδρότα και τη γλυκιά μυρωδιά της ντομάτας, αλλά υπήρχε μια αίσθηση βαθιάς ικανοποίησης στον αέρα. «Πρέπει να τα μεταφέρουμε μέσα», είπα, και ο Νίκος αμέσως άρχισε να κουβαλάει τα βαριά καφάσια. Η κουζίνα μου, ο χώρος που μοιραζόμουν κάποτε με τον Γιώργο, ξαφνικά έμοιαζε πολύ μικρή. Ήταν ένας στενός χώρος, γεμάτος αναμνήσεις, και τώρα, η παρουσία του Νίκου τον γέμιζε με έναν τρόπο εντελώς νέο και απροσδόκητο. Καθώς δουλεύαμε για να τακτοποιήσουμε τα πάντα, τα σώματα μας σχεδόν συνεχώς ακουμπούσαν. Ο ώμος του στο δικό μου καθώς περνούσε, το χέρι του που άγγιζε την πλάτη μου καθώς προσπαθούσε να φτάσει ένα ράφι. Κάθε επαφή ήταν σαν ένα μικρό ηλεκτρικό σοκ, που με άφηνε με κομμένη την ανάσα. Ο αέρας ήταν πυκνός, γεμάτος με τη μυρωδιά του ξύλου που είχε καεί, της σάλτσας, και κάτι άλλο την έντονη, αρενοπή μυρωδιά του Νίκου, του ζεστού του δέρματος. Όταν τελειώσαμε, τα παιδιά είχαν ήδη αποκοιμηθεί στα δωμάτια τους. Το σπίτι ήταν ήσυχο, βυθισμένο στη γαλήνη της νύχτας. «Άφησε με να σου φτιάξω έναν καφέ», του είπα, περισσότερο για να παρατείνω την παρουσία του παρά από πραγματική ανάγκη. «Ή ένα τσίπουρο, για την κούραση». Δέχτηκε με ένα χαμόγελο. Καθίσαμε στο μικρό τραπέζι της κουζίνας, ο ένας απέναντι από τον άλλο. Το μόνο φως ερχόταν από τη λάμπα πάνω από το τραπέζι, δημιουργώντας έναν οικείο, σχεδόν εξομολογητικό κύκλο γύρω μας. Για λίγα λεπτά, πίναμε σιωπηλοί, ακούγοντας μόνο τους ήχους της νύχτας από το ανοιχτό παράθυρο. «Είναι δύσκολο να είσαι μόνος, έτσι δεν είναι», είπε ξαφνικά, και τα λόγια του κρέμοντας στον αέρα. «Πολύ δύσκολο», απάντησα, η φωνή μου ένας ψίθυρος. «Μερικές φορές η σιωπή σε αυτό το σπίτι είναι εκοφαντική». «Κι εγώ το ίδιο νιώθω», είπε. «Νομίζεις ότι το συνηθίζεις, αλλά ποτέ δεν το συνηθίζεις πραγματικά».
Υπήρξε μια παύση. Μια παύση τόσο γεμάτη με ανίποτα λόγια που σχεδόν πονούσε. Με κοίταξε, και το βλέμμα του ήταν τόσο έντονο που ένιωσε εκτεθειμένη, διάφανη. «Ελένη», είπε αργά, το όνομά μου ακούστηκε σαν χάδι. «Ναι, Νίκο». «Εγώ». Ξεκίνησε, αλλά σταμάτησε, σαν να πάλευε με τις λέξεις. «Εδώ και πολύ καιρό, δεν έχω». Δίστασε ξανά. «Δεν ξέρω πώς να το πω. Αλλά...» Η καρδιά μου χτυπούσε τόσο δυνατά που ήμουν σίγουρη ότι την άκουγε. «Τι, Νίκο?» ρώτησα απαλά, ενθαρρύνοντάς τον. Πήρε μια βαθιά ανάσα. «Νιώθω κάτι ιδιαίτερο για σένα, Ελένη». Η ομολογία του έπεσε στη σιωπή της κουζίνας σαν πέτρα σε ήσυχη λίμνη, δημιουργώντας κύκλους που με συντάραξαν. Ήταν ο φόβος μου και η πιο κρυφή μου επιθυμία ταυτόχρονα. Έκλεισα τα μάτια μου για μια στιγμή, μαζεύοντας όλο μου το κουράγιο. Όταν τα άνοιξα, συνάντησα το ανήσυχο βλέμμα του. «Κι εγώ». Ψιθύρισα, και η φωνή μου έσπασε. «Κι εγώ το ίδιο νιώθω για σένα». Ένα κύμα ανακούφισης πέρασε από το πρόσωπό του. Τότε, αργά, σχεδόν διστακτικά, σήκωσε το χέρι του πάνω από το τραπέζι και έπιασε το δικό μου. Δεν ήταν τυχαίο αυτή τη φορά. Δεν ήταν μια φευγαλαία επαφή. Τα δάχτυλά του, δυνατά και ζεστά, κλείδωσαν με τα δικά μου, που έτρεμαν. Η αφή του ήταν μια υπόσχεση. Μια άγκυρα σε μια θάλασσα βεβαιότητας. Ένιωσα τη θερμότητα να ανεβαίνει από το χέρι μου, να διαπερνά όλο μου το σώμα, λιώνοντας τον πάγο που είχε εγκατασταθεί γύρω από την καρδιά μου εδώ και 2 χρόνια. Μείναμε έτσι, με τα χέρια μας ενωμένα πάνω στο παλιό ξύλινο τραπέζι, κοιτάζοντας ο ένας τον άλλον, ενώ ένας ολόκληρος νέος κόσμος γεννιόταν στη σιωπή. Ο χρόνος στην κουζίνα είχε παγώσει. Τα ενωμένα μας χέρια πάνω στο τραπέζι ήταν το κέντρο του σύμπαντος. Κανένας από τους δύο μας δεν μιλούσε, κανένας δεν τολμούσε να σπάσει τη μαγεία της στιγμής. Έβλεπα στο βλέμμα του την ίδια έκπληξη, την ίδια ανακούφιση, τον ίδιο φόβο που ένιωθα κι εγώ. Ο Νίκος, αργά, σηκώθηκε από την καρέκλα του. Δεν άφησε το χέρι μου. Έκανε το γύρο του τραπεζιού και στάθηκε μπροστά μου. Με τράβηξε απαλά προς τα πάνω, και βρέθηκα όρθια, τα πόδια μου να τρέμουν ελαφρώς. Και τότε με αγκάλιασε. Δεν ήταν μια απλή αγκαλιά. Ήταν ένα λιμάνι μετά από μια ατελείωτη καταιγίδα. Με έσφιξε στην αγκαλιά του, και εγώ χώθηκα στο στήθος του, εισπνέοντας τη μυρωδιά του ο χώμα, καπνός και ανδρικός υδρότας. Μια μυρωδιά ζωής. Ένιωσα το σταθερό χτύπο της καρδιάς του στο στήθος μου, έναν ρυθμό που καθησύχαζε τον πανικό της δικής μου. Για 2 ολόκληρα χρόνια, κανείς δεν με είχε κρατήσει έτσι. Κανείς δεν με είχε κάνει να νιώσω τόσο ασφαλής. Εκεί, στα δυνατά του μπράτσα, άφησα επιτέλους κάτω ένα βάρος που δεν ήξερα καν ότι κουβαλούσα. Έκλεισα τα μάτια μου και δάκρυα κύλησαν σιωπηλά στα μάγουλά μου. Δάκρυα λύτρωσης. Απομακρύνθηκε λίγο, τόσο ώστε να μπορεί να με κοιτάξει. Με τα δάχτυλά του, τραχιά από τη δουλειά, σκούπισε απαλά τα δάκρυά μου. Τα χέρια του αγκάλιασαν το πρόσωπό μου, και τα μάτια του με κάρφωσαν. Έβλεπα μέσα τους μια τρυφερότητα που με αφομοίωνε. «Ελένη». Ψιθύρισε ξανά, και αυτή τη φορά το όνομά μου ακούστηκε σαν προσευχή. Έσκυψε αργά το κεφάλι του. Η καρδιά μου σταμάτησε. Η πρώτη επαφή των χειλιών του με τα δικά μου ήταν διστακτική, απαλή, σχεδόν ερωτηματική. Ήταν ένα φιλί που ζητούσε άδεια. Και του την έδωσα. Απάντησα, ανοίγοντας τα χείλη μου για να τον υποδεχτώ. Το φιλί του έγινε πιο βαθύ, πιο σίγουρο. Είχε τη γεύση του αλατιού από τον υδρότα της μέρας και τη γεύση του μελιού από την κρυμμένη γλύκα της ψυχής του. Είχε γεύση ζωής. Τα χέρια μου ανέβηκαν και τυλίχτηκαν γύρω από το λαιμό του, και τον τράβηξα πιο κοντά, θέλοντας να χαθώ μέσα σε αυτή την αίσθηση, να πιω κάθε σταγόνα της. Ήταν ένα φιλί που έσβηνε χρόνια μοναξιάς και ξυπνούσε χρόνια λύθης. Όταν απομακρυνθήκαμε, λαχανιασμένοι, ακουμπήσαμε τα μέτωπά μας το ένα στο άλλο. «Δεν έπρεπε να είμαστε τόσο μόνοι», ψιθύρισε. «Όχι πια», απάντησα με τρεμάμενη φωνή. Με κοίταξε για μια στιγμή ακόμα, και μετά, με μια κίνηση που με άφησε άναυδη, με σήκωσε στην αγκαλιά του. Έβγαλα μια μικρή κραυγή έκπληξης, αλλά αμέσως στήλιξα τα πόδια μου γύρω από τη μέση του. Με μετέφερε έξω από την κουζίνα, διασχίζοντας το σκοτεινό διάδρομο. Άκουγα μόνο το τρίξιμο του πατώματος κάτω από τα βήματά του και την ανάσα μας. Το φως του φεγγαριού έμπαινε από το παράθυρο της κρεβατοκάμαράς μου, λούζοντας το δωμάτιο σε ένα απόκοσμο, ασημένιο φως. Με ακούμπησε απαλά στο κρεβάτι, το κρεβάτι που ήταν άδειο και κρύο για τόσο καιρό.
Στάθηκε από πάνω μου, η σκιά του έπεφτε πάνω μου, προστατευτική. Τα δάχτυλά του βρήκαν τα θαρμένα κουμπιά του βαμβακερού μου φορέματος. Ένα-ένα, τα άνοιγε αργά, και με κάθε κουμπί που άνοιγε, ένιωθε ένα στρώμα της παλιάς μου ζωής να φεύγει. Όταν το φόρεμα γλίστρισε από τους ώμους μου, δεν ένιωσα ντροπή. Ένιωσα ελεύθερη. Το φιλί του στον ώμο μου ήταν σαν φωτιά που ξυπνούσε κάθε κύτταρο του σώματός μου. Ήταν μια υπόσχεση για μια νέα αυγή. Και εκείνη τη νύχτα, κάτω από το σιωπηλό βλέμμα του φεγγαριού, δεν ήμουν πια απλώς μια χήρα. Ήμουν η Ελένη. Και για πρώτη φορά μετά από πάρα πολύ καιρό, δεν ήμουν μόνη. Το επόμενο πρωινό ξύπνησα από τις αχτίδες του ήλιου που περνούσαν μέσα από τις γρίλες. Για μια στιγμή, δεν ήξερα που βρισκόμουν. Μετά ένιωσα το βάρος ενός χεριού στη μέση μου, τη ζεστή ανάσα του Νίκου στο λαιμό μου. Γύρισα και τον κοίταξα να κοιμάται. Το πρόσωπό του ήταν ήρεμο, γαλήνιο. Ένα μικρό χαμόγελο σχηματίστηκε στα χείλη μου. Η ντροπή ή ο φόβος που περίμενα να νιώσω το πρωί, δεν υπήρχαν. Υπήρχε μόνο μια αίσθηση πληρότητας. Άνοιξε τα μάτια του, σαν να ένιωσε το βλέμμα μου. «Καλημέρα», ψιθύρισε με βραχνή φωνή. «Καλημέρα», απάντησα. Μια μικρή αμηχανία πέρασε ανάμεσά μας. «Για χθες το βράδυ». Ξεκίνησε. Ήταν όμορφα, τον διέκοψα. Και δεν το μετανιώνω. Ένα πλατή χαμόγελο φώτισε το πρόσωπό του. «Ούτε εγώ», είπε και με φίλησε, ένα φιλί τρυφερό, γεμάτο υποσχέσεις. Οι επόμενες εβδομάδες κύλησαν σαν όνειρο. Οι ψίθυροι στο χωριό φυσικά συνεχίστηκαν, αλλά τώρα δεν με ένοιαζαν. Είχα τον Νίκο. Δουλεύαμε μαζί στους ελαιώνες, τα χέρια μας συχνά συναντιόνταν πάνω στα κλαδιά. Τα βράδια, αφού τα παιδιά κοιμόντουσαν, καθόμασταν στη βεράντα και μιλούσαμε με τις ώρες. Τα παιδιά μας, τα 4 μαζί, είχαν γίνει μια αχώριστη παρέα. Έπαιζαν μαζί, γελούσαν μαζί. Μια μέρα, πήγαμε όλοι μαζί για πικνίκ σε ένα ξοκλήσι στο βουνό. Καθώς βλέπαμε τα παιδιά να τρέχουν ξέγνιαστα στο λιβάδι, ο Νίκος έπιασε το χέρι μου. «Μοιάζουμε με αληθινή οικογένεια», είπε σιγανά. Και ήταν αλήθεια. Η ζωή μου είχε ξαναβρει το νόημά της. Το σπίτι μου ήταν και πάλι γεμάτο γέλια. Ένα απόγευμα, καθώς ο ήλιος έδιε και έβαφε τον ουρανό πορτοκαλί, δουλεύαμε μαζί στον κήπο. Ο Νίκος άφησε την τσάπα και ήρθε κοντά μου. Ήταν σοβαρός. «Ελένη», είπε, παίρνοντας τα χέρια μου στα δικά του. «Δεν θέλω να είμαι πια απλά ο γείτονάς σου ή ο φίλος σου. Θέλω να είμαι ο άντρας σου. Θέλω να γίνεις γυναίκα μου». Τα μάτια μου γέμισαν δάκρυα χαράς. «Ναι», ψιθύρισα. «Ναι, Νίκο, το θέλω περισσότερο από οτιδήποτε άλλο». Με σήκωσε στον αέρα και με στριφογύρισε, ενώ τα γέλια μας ενώθηκαν με τους ήχους του χωριού που βυθιζόταν στο σούρουπο. Εκείνη τη στιγμή, ένιωσα ότι τίποτα κακό δεν θα μπορούσε να μας συμβεί ποτέ ξανά. Έκανα λάθος. Λίγες μέρες αργότερα, ένα μαύρο, γυαλιστερό αυτοκίνητο, ξένο και απειλητικό, σταμάτησε στην άκρη του χωριού. Ένας άντρας με ακριβό, σκούρο κοστούμι βγήκε έξω. Δεν έμοιαζε με κανέναν από εδώ. Περπάτησε με αργά, σταθερά βήματα προς τον ελαιώνα μας, όπου εγώ και ο Νίκος μαζεύαμε τα τελευταία πεσμένα κλαδιά, γελώντας. Ο άντρας σταμάτησε λίγα μέτρα μακριά μας. Το πρόσωπό του ήταν ανέκφραστο, τα μάτια του παγωμένα. «Εσύ είσαι η χήρα του Γιώργου», ρώτησε, και η φωνή του ήταν κοφτή και σκληρή. «Ναι, ποιος είστε?» ρώτησα, νιώθοντας ένα ξαφνικό ρίγος. Ο Νίκος στάθηκε προστατευτικά δίπλα μου. «Το όνομά μου δεν έχει σημασία», είπε ο άντρας. «Σημασία έχει αυτό που ο άντρας σου πήρε από μένα λίγο πριν πεθάνει. Και πιστεύω ότι είναι θαμμένο κάπου σε αυτή τη γη». Παγώσαμε. «Πήρε», ο Γιώργος ήταν έντιμος άνθρωπος. «Δεν θα έπαιρνε ποτέ τίποτα από κανέναν», φώναξε ο Νίκος. Ο ξένος χαμογέλασε, αλλά το χαμόγελό του δεν έφτασε στα μάτια του. «Πήρε κάτι που δεν του ανήκε. Και ο ξαφνικός του θάνατος από καρδιακή προσβολή, ας πούμε ότι ήταν μια πολύ βολική λύση για να γλιτώσει από τις υποχρεώσεις του». Έκανε ένα βήμα πιο κοντά. «Έχεις μία εβδομάδα να μου το βρεις. Αλλιώς, αυτή η ευτυχία που έχτισες εδώ με τον καινούριο σου φίλο θα καεί και θα γίνει στάχτη, μαζί με αυτές τις ελιές». Χωρίς να πει άλλη λέξη, γύρισε, μπήκε στο αυτοκίνητό του και έφυγε, αφήνοντας πίσω του ένα σύννεφο σκόνης και μια εκοφαντική σιωπή. Κοίταξα τη γη που νόμιζα ότι ήξερα. Κοίταξα τη μνήμη του άντρα που νόμιζα ότι ήξερα. Κοίταξα τον Νίκο, και στο πρόσωπό του είδα την ίδια απορία και τον ίδιο τρόμο που καθρεφτιζόταν και στα δικά μου μάτια.
Ο παράδεισος που μόλις είχαμε χτίσει, κινδύνευε να γίνει στάχτη.